fondo de los siglos la llama es su alteza real. Llama, la llama, llama, que llama es como se llama. Llama, la llama, llama, que llama es como se llama. Que llama, la llama, llama, que llama es como se llama. Και μετά το παραπέντε, κοιτάξτε τι γίνεται. Η Αργεντινή φημίζεται βέβαια για τα ψητά της. Κοιτάξτε εδώ κάτι κομμάτια μοσχαρίσια. Το μισό ζώο είναι πάνω στη σχάρα. Tu mirada me engañó, ahora sé que no sos mía, la culpa la tengo yo. Yo no quise lastimarte, cada tu bella árbol fuiste bien con vos, oh pobre corazón. Árbol que quedó sin hojas, sin nido ni amor. De mi chacarera esta flor azul. Por la cruz del sur. Βρισκόμαστε στο Τσιλετσίτο, στα 1100 μέτρα υψόμετρο. Εδώ το 1903 χτίστηκε αυτό το τελεφερίκ που βλέπετε από μια γερμανική εταιρεία, προκειμένου να μεταφέρει τους εργάτες και τα υλικά των εξορίξεων από και προς τα ορυχεία Λαμαχικάνα, τα οποία είναι σε υψόμετρο 4.600 μέτρα. Η διαδρομή από εδώ μέχρι το ορυχείο πάνω έπαιρνε γύρω στις 4 ώρες. Αυτή η πόλη ονομάστηκε Τσιλεσίτο γιατί ερχόντουσαν πάρα πολλοί εργάτες από τη γειτονική Χιλή προκειμένου να εργαστούν στο ορυχείο. Κοιτάξτε εδώ ένα τρυπάνι βάσεως που είχαν στο ορυχείο. Τεράστιο. Μόνο που είναι χειροκίνητο, με μανιβέλα. Adentro. La noche cayó sobre el quebrachal. Βρισκόμαστε στο Εθνικό Πάρκο Τα Λαμπάγια, το οποίο είναι μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO και έχουμε έρθει ένα tour όπου αυτή τη στιγμή βλέπουμε τις βραχογραφίες οι οποίες χρονολογούνται χιλιάδες χρόνια πριν και έτσι γνωρίζουμε ότι αυτό το κομμάτι εδώ της γης, στη Λαριόχα, στην επαρχία συγκεκριμένα, αποτελούσε μονοπάτι βοσκών και άλλων. Σε αυτές εδώ τις τρύπες άλεθαν το αλεύρι, το χτυπούσαν σαν να είναι σε ουδί, αλλά έμπαινε και άμμος και από ό,τι τα στοιχεία δείχνουν δεν είχαν οι άνθρωποι τότε υγιή δόντια, γιατί η άμμος διάβρωνε την οδοντοστοιχεία τους. Αυτό το αλεύρι το έφτιαχναν από διάφορους σπόρους που έβρισκαν στην περιοχή. Αυτός εδώ ο βράχος δεν είναι σαν κόντορας? Y el duende de las miradas se le entraron en el alma para el tiempo del carnaval y el monte
su soledad. Se va la chapita donata. Adentro su parche golpeó, gritando el supay, la luna bajó al algarroba. Κοιτάξτε το τοπίο, δεν είμαστε στη ΣΥΠΑ, σε καμιά Γιούτα. Στην Αργεντινή είμαστε ακόμα και διασχίζουμε αυτή την ορεινή έρημο στα 1350 μέτρα υψόμετρο για να πάμε από το ένα εθνικό πάρκο στο άλλο, από το Ταλαμπάγια στο Ισκιγκουαλάστο. Έκανε μαθήματα για να μπορέσει να το δει αυτό. Βέβαια. Κοιτάξτε, δεν είναι πάρα πολύ όμορφο. Έχω ξετρελαθεί με το τοπίο. Έχει πολύ κόκκινη άμμο χώμα συνδυασμό των δύο. Και είδαμε και πάρα πολλά γκουανάκος που είναι κάτι τρισχαριτωμένα ζωάκια στην ίδια οικογένεια με τα λάμα, ξαδελφάκια ή κάτι τέτοιο. Τώρα οδηγούμε εδώ στη Σεληνιακή Κοιλάδα, όπως τη λένε, στο Εθνικό Πάρκο Ισκιγκουαλάστο, όπου επιτρέπεται να επισκεφτούμε μόνο σε κομβόι. Είμαστε δηλαδή κάπως αυτοκίνητα, ο ένας πίσω από τον άλλον και μπροστά είναι ο φύλακας του πάρκου, ο οποίος μας ξεναγεί. Σταματάμε σε κάποια σημεία και βλέπουμε το τοπίο, τα αξιοθέατα, ό,τι έχει να μας δείξει. Από εδώ εμπνεύστηκαν οι Αιγύπτιοι τη σφίγγα. Ορίστε, η φύση την είχε δημιουργήσει πρώτα. Αυτό είναι το υποβρύχιο. Αυτός εδώ ο νερόμυλος στο χωριό Χουάκο κατασκευάστηκε το 1790. Από εκεί πάνω έριχναν το σιτάρι και το άλεθαν για να κάνουν αλεύρι. Από εδώ ερχόταν το νερό για να γυρίσει τον τροχό και να δώσει κίνηση στον μήλο. Αυτή η λίμνη δίπλα στη Κομόπολη Ροντέο είναι διάσημη για το windsurfing, αφού κάθε μέρα έχει τρομερό αέρα και είναι μια μικρή λιμνούλα, οπότε δεν έχει κύματα μεγάλα. Οπότε είναι ιδανικό σημείο και έρχονται αθλητές από όλο τον κόσμο που λατρεύουν το σπορ. Είτε για windsurfing είτε για kitesurfing.
Σε αυτόν εδώ τον λόφο πρέπει να έχει βραχογραφίες. Για να δούμε άμα θα τις βρω. Κάτι βρήκα εδώ. Μάλλον αυτές είναι οι βραχογραφίες. Μοιάζουν λίγο σε σχήματα με τις βραχογραφίες που είδαμε στο Εθνικό Πάρκο Ταλαμπάγια. Εκτός από αυτήν εδώ τη φάτσα που είναι σαν Pac-Man. Λέτε να έπαιζαν Pac-Man και οι πρόγονοί μας. Να και ένα λαγουδάκι. Έχουμε έρθει στο αστεροσκοπείο, στο Εθνικό Πάρκο Λεονσίτο, για να δούμε, τώρα βλέπουμε τον ήλιο για τη διάρκεια της ημέρας και αργότερα θα δούμε και τα αστέρια. Εδώ είναι ο Ηλίας και βλέπει τον ήλιο και τις ηλιακές καταιγίδες. Αυτά είναι τα σοβαρά τα τηλεσκόπια με τα οποία παρατηρούν το διάστημα, μέσω υπολογιστών βέβαια. Αυτό είναι τηλεσκόπιο, τεράστιο. Εδώ κατασκευάζουν ένα κινέζικο ραδιοτηλεσκόπιο, το οποίο η κεραία του θα έχει διάμετρο 40 μέτρων, οπότε θα είναι το μεγαλύτερο στη Λατινική Αμερική. Τώρα το μεγαλύτερο βρίσκεται στη Χιλή, στην έρημο Ατακάμα, και έχει 30 μέτρα διάμετρο. Αυτή είναι η λεγόμενη Πάμπα, μια ξεραμένη λίμνη. Πώς είναι στη ΣΥΠΑ το Μπόνεβιλ, εκεί που σπάνε τα ρεκόρ ταχύτητας. Μπήκαμε κι εμείς εδώ με το βανάκι να σπάσουμε το ρεκόρ ταχύτητας του Δον Ρούφου. Πώς θα πιάσουμε? Καμιά μπορεί και 130. Όχι, για άλλο λόγο ήρθαμε εδώ. Γιατί εδώ πέρα είναι η πρωτεύουσα της ιστιοπλοείας της Στεριανής. Και ως ιστιοπλός ήθελα χρόνια να κάνω στεριανή ιστιοπλοεία. Με ένα τρίκυκλο δηλαδή. Ο Ηλίας ετοιμάζεται για μεγάλα πράγματα. Εδώ φτιάχνει την κάμερα. Oye amigo, vamos hoy a platicar de la droga y el licor que tu mente sí puede engañar. Λοιπόν, ήθελα καιρό να το δοκιμάσω αυτό, χρόνια, αλλά δεν φανταζόμουν ότι εδώ θα μπορούσα να το δοκιμάσω. Είμαι στην πρωτεύουσα της στεριανής ιστιοπλοείας, να το πω, πώς να το πω. Έχω αυτό το αυτοκινητάκι με ένα πανί μουδαρισμένο, γιατί σήμερα έχει πάρα πολύ αέρα. Και δοκιμάζω εδώ πέρα, έχω τη σκότα στο χέρι, έχω τιμόνι, φρένα δεν έχει. Για να σταματήσω πρέπει να πάω κόντρα στον άνεμο ή να λασκάρω σκότα. Πάμε ένα τάκ. Αυτό είναι το λεγόμενο τάκ. Στρίβουμε από την άλλη και πάμε προς την άλλη μεριά. Ουσιαστικά κάνω μονίμως πλαγιοδρομία για να είμαι σίγουρος ότι μπορώ να γυρίσω στην αφετηρία, έτσι. Είναι πολύ ωραίο και εύκολο. Έχω τη σκότα στο χέρι, ρυθμίζω. Άμα τη φερμάρω, πάμε πιο γρήγορα. Για να δοκιμάσουμε λίγο ταχύτητα. Con esto tú te elevas para escapar un momentito de tu triste
escapar de tu triste realidad. Trata de escapar de tu triste realidad. Boxe. Haces esto en busca. Να κι άλλος ένας συνάδελφος. Αυτοί κάνουνε διπλό. Τους πάνε βόλτα δηλαδή. Εμένα περιέργως δεν με πήγανε ούτε για δοκιμή βόλτα. Μου είπανε λίγο τα βασικά και μου έδωσαν κατευθείαν το δικό μου. Αλλά εντάξει, εύκολο είναι. Πάμε ένα τάκ. Τρέμουν όλα, κοντεύουν να ξεβιδωθούν οι ρόδες, έχει πιάσει ταχύτητα. Wow! Για μουδάρισμα είμαστε. Έχει φρεσκάρει ο αέρας. Έχω και το χαλινάρι εδώ, λες και για καβαλικεύω άλογο είναι. Όταν είμαι πολύ κλειστός με τον άνεμο, καμιά φορά βγάζει σπηλιάδα και μου σηκώνει τη ρόδα. Αλλά εντάξει, λασκάρω σκότα αμέσως. Μην του πάρουμε κιόλας. 3, 2, 1, τάκ! Αυτό είναι. Πόσο μ' αρέσει να εκμεταλλεύομαι τον άνεμο και να κινούμε απλά επειδή φυσάει. Δεν είναι φανταστικό? Γι' αυτό μ' αρέσει η ιστιοπλοεία. Φυσάει και με τον κατάλληλο τρόπο εκμεταλλεύεσαι τον άνεμο και κινείσαι. Χωρίς να ξοδεύεις ενέργεια, χωρίς να σπαταλάς τίποτα. Απολύτως οικολογικά. Ότι θα έκανα ιστιοπλοεία και στο βάθος θα γνάντευα τις Άνδης, δεν το φανταζόμουν ποτέ. Φανταστικό. Αυτές οι κορυφές εκεί εντωμεταξύ είναι γύρω στα 6.700 μέτρα υψόμετρο. Σήμερα πάμε μέχρι τη Λαγκούνα Μπλάνκα. Βρίσκεται στα 3.100 μέτρα υψόμετρο και θέλουμε να κατασκηνώσουμε εκεί με το πανάκι για να συνηθίσουμε λίγο το υψόμετρο. Και αύριο το πρωί θα επιχειρήσουμε να κάνουμε μια μικρή πεζοπορία μέχρι το αρρώγιο Τουρκουέζα, δηλαδή το Τυρκουάζ Ριάκι. Είναι ένα απίθανο ριάκι στα 4.100 μέτρα, το οποίο όχι μόνο το νερό έχει χρώμα τυρκουάζ, αλλά μέχρι και οι πέτρες μέσα στο νερό. Είναι λόγω των στοιχείων που μεταφέρει το νερό. Βλέπετε ήδη τώρα οδηγούμε μέσα σε ένα φαράκι, είμαστε πάνω στις Άνδης και σιγά σιγά θα ανέβουμε μέχρι τα 3.100 μέτρα υψόμετρο. Είναι και ένα πρώτο τεστ για τον Don Rufo. Έχει ανέβει μέχρι τα 2.700 προς το παρόν στις Άλπεις. Τώρα θα το ξεπεράσουμε, ελπίζω να μην έχει πρόβλημα στα 300 γιατί θα χρειαστεί να ανέβει αργότερα και πολύ παραπάνω. Εδώ βλέπετε συναντιούνται δύο ποτάμια, ένα πεντακάθαρο και ένα λασπωμένο. Έχουμε ανέβει στα 2.700 τώρα.
Εντάξει, πατός είναι ο χωματόδρομος. Απλά έχω βάλει αργό διαφορικό λόγω των κλήσεων που έχει, για να έχουμε δύναμη. Διασχίζουμε το ριάκι συνέχεια. Και ανεβαίνουμε λες κι είμαστε σε τάγκς. Σιγά σιγά σκαρφαλώνουμε. Έχουμε ξεπεράσει τα 3.000 μέτρα. Μια χαρά τραβάει το αυτοκίνητο. Με μια Δευτέρα αργή ανεβαίνουμε. Εδώ πέρα θέλει λίγο προσοχή επειδή πέφτουν πολλές πέτρες και δεν θέλω να χτυπήσουν από κάτω. Οπότε επιλέγω την κατάλληλη γραμμή. Μέχρι τώρα δεν έχουμε χτυπήσει πουθενά. Να τη Λαγκούνα Μπλάνκα. Φτάσαμε 3.100 μέτρα υψόμετρο. Μια χαρά τα κατάφερε ο Δον Ρούφος. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να το δοκιμάσω λίγο το βανάκι σε τέτοια εδάφη και τέτοιο υψόμετρο. Μια χαρά συμπεριφέρεται, δηλαδή το υψόμετρο δεν φαίνεται να το επηρέασε. Καλά, δεν είναι και πολύ ψηλά. Θα μας δοθεί αργότερα η ευκαιρία να το δοκιμάσουμε πολύ ψηλότερα. Είμαστε λίγο πολύ στο επίπεδο του χιονιού. Θα έχει ψοφόκρυο εδώ το βράδυ, αλλά γι' αυτό ήρθαμε με το βανάκι. Θα ανάψουμε το αερόθερμό μας και θα είμαστε μέσα ζεστά και άνετα. Τώρα την ημέρα η θερμοκρασία είναι μια χαρά. Σε αυτά τα μέρη υπάρχει τεράστια διαφορά θερμοκρασίας μεταξύ μέρας και νύχτας. Από τη στιγμή που δει ο ήλιος, σε μια ώρα η θερμοκρασία πέφτει 10-15 βαθμούς. Πριν να δύσει ο ήλιος είμαστε με κοτομάνικα και αφού δύσει χρειάζεται μπουφάν, σκούφο. Σήμερα ξεκινήσαμε από τα 3.100 μέτρα υψόμετρο για να ανεβούμε στο αρόγιο Τουρκουέζα, δηλαδή το Τυρκουάζ Ρέμα, στα 4.100 μέτρα. Έχουμε λοιπόν 1.000 μέτρα υψομετρική διαφορά, παίρνει περίπου 3 ώρες η ανάβαση και ευτυχώς οι συνθήκες είναι ιδανικές. Συνήθως δεν έχει πολύ αέρα. Τώρα κινούμαστε δίπλα σε αυτό εδώ το ρέμα και θα ανεβούμε εκεί πάνω στα βουνά τα χιονισμένα. Να και ένα γκουανάκο. Κοιτάξτε εκεί παγετώνα. Εδώ είναι και η κορυφή Μερσεντάριο στα 6.770 μέτρα υψόμετρο, που σημαίνει ότι είναι μόλις λίγο χαμηλότερη από το Ακονκάγκουα, το ψηλότερο βουνό της Αμερικανικής Υπήρου. Φτάσαμε στο αρόγιο Τουρκουέζα, το Τυρκουάζ Ριάκι. Κοιτάξτε διαφορά. Το ένα είναι λασπωμένο και το άλλο που έρχεται από εδώ είναι Τυρκουάζ. Τέτοιο πράγμα δεν έχω ξαναδεί. Δεν είναι ότι το ριάκι έχει Τυρκουάζ νερό. Ακόμα και οι πέτρες είναι Τυρκουάζ. Κοιτάξτε εδώ. Απίστευτο χρώμα. Αυτό είναι από τα πιο εντυπωσιακά μέρη που έχω επισκεφτεί. Τι λες, ωραίο? Σαφέστατα, πάρα πολύ ωραίο. Άξιζε που έπεσε στο ποτάμι. Εντάξει, αλλά δεν έκανε να μην έπεσα στο ποτάμι, αλλά οκ.
και θα ήταν καλύτερα. Και δεν έπεσα καν στο τριπουάζ, έπεσα στο κόκκινο, το λασπωμένο. Λασπωμένο. Τουλάχιστον έπρεπε να διαλέξεις το τριπουάζ να πέσεις. Εντάξει, άλλη φορά θα ξαναπέσω. Εντάξει. Αυτό το μέρος δεν το είχα ακούσει καθόλου, αλλά μας το είπε η Φλόρ, μια Αργεντίνα η οποία ταξιδεύει με ποδήλατο ήδη περίπου 1,5 χρόνο στη χώρα της. Thank you, Flor! Πάμε αργά στα τάγκς, γιατί είναι και απόγευμα, τα χιόνια λιώνουνε και φούσκωσε το ριάκι. Μην χτυπήσουμε και πολλές πέτρες, καλό θα είναι. Δεύτερη φορά που μας σώζει ο μετρητής ελαστικών που έχω βάλει. Είδα την πίεση να πέφτει από τα 50 τόσα και κατάλαβα αμέσως ότι πάθαμε λάστιχο, οπότε σταματήσαμε άμεσα. Έβαλα ένα μακαρόνι, κατευθείαν δηλαδή σε 5 λεπτά τελειώσαμε. Εύκολη δουλειά και μετά στην πόλη μπορούμε να πάμε και σε ένα λαστιχά να το κάνει εσωτερικά ίσως καλύτερα. Έτοιμοι είμαστε και μπορούμε να φουσκώσουμε. Llama la llama, llama, que llama es como se llama. Que llama la llama, llama, que llama es como se llama. Que llama la llama, llama, que llama es como se llama. Ήρθε η ώρα να αξιοποιήσουμε το σύστημα που έχω κάνει για να πλένουμε το αυτοκίνητο, αλλά και για να γεμίζουμε νερό στη δεξαμενή του αυτοκινήτου. Ουσιαστικά έχω πάρει μία αντλία. Αυτή εδώ η αντλία είναι ολόιδια με την αντλία που έχουμε μέσα στο αυτοκίνητο, στη δεξαμενή νερού του αυτοκινήτου. Πήρα μία ίδια έτσι ώστε αν χαλάσει εκείνη να την αντικαταστήσω με αυτήν. Οπότε λειτουργεί και σαν εφεδρική. Αλλά την έχω έτσι ώστε να τη βάζουμε σε ένα ριάκι. Έχω βάλει και αυτό το φίλτρο, γιατί μερικές φορές γεμίζουμε τη δεξαμενή του αυτοκινούμενου από τα ριάκια. Οπότε έχω βάλει αυτό το φίλτρο να κάνει έτσι έναν καθαρισμό. Έχω βάλει και στην αντλία πάνω μια σίτα για τα χοντρά, μη πάρει κλαδάκια. Έχω καλώδια τα οποία έτσι κι αλλιώς τα έχω κάνει μακριά, γιατί σε μερικές περιπτώσεις αν μείνουμε κάπου στη σκιά επί μέρες, έχω προνοήσει για να μπορούμε να βγάλουμε ένα από τα φωτοβολταϊκά πάνελς και με αυτά τα καλώδια να είναι το βανάκι στη σκιά και το πάνελ στον ήλιο. Οπότε τα ίδια καλώδια τα έχω προσαρμόσει ώστε να λειτουργούν και σε αυτήν εδώ την πατέντα με την αντλία. Δηλαδή δίνουν ρεύμα στην αντλία και έτσι μπορούμε να πλένουμε το αυτοκίνητο, να γεμίσουμε τη δεξαμενή. Προς το παρόν το αυτοκίνητο χρειάζεται ένα καλό πλύσιμο, γιατί εδώ και 2 εβδομάδες στους χωματόδρομους έχει γίνει από πάνω μέχρι κάτω χώμα. Μέχρι και εδώ πάνω λάσπη έχει. Το όρος του Κεράλ ήταν πέρασμα για τους Ίνκας και εδώ φαίνονται οι βραχογραφίες από την εποχή εκείνη. Έπαιζαν και Super Mario Bros φαίνεται οι Ίνκας. Από εδώ περνούσαν οι Ίνκας και έφταναν βέβαια μέχρι τη Βολιβία, το Περού. Αυτό είναι το νεκροταφείο των Αντινιστών, το οποίο ξεκίνησε στις αρχές του 20ου αιώνα προκειμένου να θαυτούν εδώ οι εργάτες που πεθάνουν από τις κακουχίες κατά τη διάρκεια της κατασκευής του σιδηροδρομικού δικτύου της Αργεντινής. Εκεί δούλευε και ο αδελφός του προπάπου μου, αλλά δεν τον βρήκα. Μετέπειτα θαύτηκε εδώ ένας ορειβάτης Άγγλος, ο οποίος πέθανε κατά την προσπάθειά του να κατακτήσει το Ακονκάγκουα, που είναι η πιο υψηλή κορυφή της όλης της Αμερικανικής Υπήρου. Κανείς δεν ζήτησε το σώμα του, οπότε θαύτηκε εδώ. Και έτσι ξεκίνησαν να θάβονται εδώ και άλλοι ορειβάτες που πέθαναν κατά την προσπάθειά τους
να ανεβούν στο Aconcagua. Στην πορεία έγινε ένα τρίτο κύμα ταφής ανθρώπων που θέλανε, ζητήσαν οι ίδιοι να θαυτούν εδώ μια ανάσα από το Aconcagua. Κάτω από αυτήν τη φυσική γέφυρα υπήρχαν αυτά τα θερμά λουτρά, τα οποία όμως καταστράφηκαν σε μια πλημμύρα και έκτοτε το ζεστό θιούχο νερό αρχίζει να καταλαμβάνει το μέρος. Αυτό είναι το Aconcagua, το ψηλότερο βουνό της Αμερικανικής Ηπείρου, στα 6.961 μέτρα υψόμετρο. Εδώ πάνω στις Άνδεις βρίσκονται τα σύνορα μεταξύ Αργεντινής και Χιλής. Εμείς δεν θέλουμε τώρα να περάσουμε στη Χιλή, αλλά πάμε μια βόλτα, αν μπορέσουμε να ανέβουμε στο Πάσο εκεί πάνω στα βουνά, γιατί εκεί υπάρχει και ένα άγαλμα το οποίο το άγαλμα αυτό το έχτισαν το 1904 ως σύμβολο για μια συμφωνία μεταξύ Αργεντινής και Χιλής ως προς τα σύνορα. Υπήρχε διαφωνία για πολλά χρόνια και όταν τελικά συμφώνησαν οι δύο χώρες έφτιαξαν αυτό το άγαλμα για να συμβολήσουν έτσι την ειρήνη μεταξύ των δύο χωρών και το έβαλαν ακριβώς πάνω στα σύνορα. Βέβαια βλέπω η πλαγιά να έχει πολύ χιόνι και μάλλον ο δρόμος δεν θα περνάει. Για να δούμε. Α, ναι, έχει και μπάρα, είναι κλειστός ο δρόμος. Είναι ακόμα νωρίς, δεν έχει καλοκαιριάσει. Δεν πειράζει. Είδαμε από εδώ τη θέα και θα κατέβουμε πάλι. Ήρθε η ώρα να κατεβούμε στην πόλη, στη Μεντόσα. Πρέπει να διοργανωθούμε και να εφοδιαστούμε για να κατέβουμε στο νότο της Αργεντινής, γιατί ύστερα θα κάνουμε μήνες να συναντήσουμε μεγάλη πόλη. Οπότε στη Μεντόσα θα κάνουμε συνάλλαγμα, θα ψωνίσουμε, θα κανονίσουμε ό,τι χρειάζεται, να ετοιμαστούμε για τη συνέχεια του ταξιδιού. Η Αγγελική πήγε από την άσφαλτο με το βανάκι. Εγώ επέλεξα αυτή τη χωμάτινη διαδρομή που λέγεται Ρούτα Provincial 13. Μέχρι στιγμής είναι βατός ο χωματόδρομος, αλλά βλέπετε είναι όμορφα. Κινούμε ανάμεσα στα βουνά των Άνδεων. Και απολαμβάνω τη διαδρομή, μπορώ να πω, σίγουρα πολύ περισσότερο από την Αγγελική που είναι στην άσφαλτο. Στα 2.800 μέτρα είμαι, οπότε μια χαρά τραβάει το μηχανάκι, δεν είναι πολύ ψηλά. Αυτό είναι το Cerro Siete Colores, δηλαδή το 7χρωμο βουνό. Βλέπετε έχει ιδιαίτερα χρώματα, λόγω των ορυκτών φυσικά που έχουν τα πετρώματα. Εδώ η διαδρομή γίνεται ενδιαφέρουσα.
Αλλά είναι εξωπραγματικό το τοπίο. Ουσιαστικά οδηγώ μέσα σε ένα στενό φαράγγι. Από ό,τι φαίνεται ίσως να κατεβαίνει και νερό από εδώ κάποιες φορές. Εδώ είναι λες και βρίσκομαι στο Far West, στη μέση του πουθενά, στα 2.800 μέτρα υψόμετρο. Έχει αυτόν τον εγκαταλειμμένο οικισμό. Είχαν και φούρνο εδώ, σκεπή με ξύλα και καλάμια και έχτιζαν με πληθιά. Από λάσπη. Ανέβηκα στα 3.100 μέτρα υψόμετρο και έχει κλείσει λίγο ο καιρός. Βλέπετε είναι μαύρα τα σύννεφα, ρίχνει μερικές σταγόνες. Αλλά νομίζω θα τη γλιτώσω την βροχή. Μπροστά φαίνεται λίγο καλύτερα. Δεν το έγραψα εγώ αυτό. Καλά βρίσκομαι στο παράδεισο, έτσι. Στην Αργεντινή τα μισά μηχανάκια είναι XR. Έχουν ένα σωρό μοντέλα, παλιά και καινούρια, τα οποία δεν κυκλοφορούν στην Ευρώπη. Και κάποια είναι φανταστικά μοντέλα. Οργώνουν αυτήν τη τεράστια χώρα από πάνω μέχρι κάτω, σε κάθε της γωνιά. Εδώ τώρα έχει κάποιες αναβάσεις λίγο απότομες, αλλά εντάξει, διαχειρίσιμες είναι. Είμαι στα 2.800. Τραβάει τουλάχιστον το μηχανάκι. Οπα. Εδώ έχει αυτές τις κινούμενες πέτρες, οι οποίες είναι λίγο σαν άμμος. Σκάβει το λάστιχο πίσω δηλαδή. Εδώ κάποιο μηχανάκι έχασε και τη χούφτα του από ό,τι φαίνεται, από αυτό το κίτρινο κομμάτι. Εδώ μάλλον θέλει λίγο σπρώξιμο. Για να δούμε. Όπως σκάβει πίσω. Δεν προχωράει. Ανέβηκε λίγο, αλλά έχει πολύ ακόμα. Πάλι ανέβηκα στα 3.000 μέτρα. Κυκλώνω εδώ τα βουνά. Μου έρχονται κάτι ψυχάλες ώρες, γιατί πάλι κλείνει ο καιρός. Αυτό πρέπει να είναι το ψηλότερο πέρασμα εδώ, 3.100 μέτρα πάλι. Αν κρίνω από το σημάδι εδώ. Τώρα κατεβαίνουμε από την άλλη. Πάμε από εδώ. Από εδώ αρχίζει και φαίνεται ο κάμπος της Μεντόσα. Είναι βέβαια μακριά ακόμα. Κοιτάξτε εδώ που βγήκα. Από εδώ κάτω φαίνεται η Μεντόσα. Τώρα θα αρχίσω να κατεβαίνω όλες αυτές τις φουρκέτες και θα βγω στον κάμπο. Los collas de la puna nunca les puede
Φτάσαμε λοιπόν στη Μεντόσα. Αυτό είναι το πάρκο Σαν Μαρτίν. Κάνουν και κοπηλασία σε αυτή τη λιμνούλα. Su charanguito, su quena y chicha para bailar. Llama, llama, que llama es como se llama. Llama, llama, que llama es como se llama. Que llama, que llama es como se llama. Que llama, que llama es como se llama. Η Αγγελική ήθελε να την κυκλοφορήσω. Ορίστε, δείτε εδώ, στις πιο είναι γειτονιές τι φέρνω. Είμαστε στη γειτονιά Αριστίδη. Η γειτονιά αυτή έτσι λέγεται, Αριστίδης. Αν μας βλέπει κανένας Αριστίδης, έχεις γειτονιά εδώ, στη Μεντόσα. Τελικά τα ψητά την κέρδισαν την Αγγελική. Κοιτάξτε εδώ, έχει αντικριστό πώς κάνουν στην Κρήτη. Morcilla, chorizo y la costilla. La tengo acá también tengo. Ήρθε η ώρα για την πρώτη επισκευούλα. Τα ρουλεμάν, το ρουλεμάν εδώ μάλλον, ειδικά στον τροχό του οδηγού, είναι λάσκα, οπότε θέλει σφίξιμο, γιατί είχε αρκετό τζόγο ο τροχός και ακουγόταν ένας θόρυβος τώρα τελευταία. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι στους χωματόδρομους που πήγαμε ήταν σπαστήρια, είχε αυτά τα κυματάκια ας πούμε, και το αυτοκίνητο κοπανιόταν για χιλιάδες χιλιόμετρα έντονα, πολύ έντονα. Οπότε δεν πέρασε καλά και προφανώς αυτό φαίνεται και στα ρουλεμάν που λασκάρανε. Αλλά εντάξει, μικρό το κακό, τα ρεγουλάρουμε, τα γρασάρουμε όλα και ελπίζουμε να είμαστε εντάξει. Καλά, εδώ ο Χουάν Πάμπλο είναι μάστορας, είναι μάγος. Ανακάλυψε άλλο πρόβλημα, το οποίο δεν το είχαμε πάρει χαμπάρι. Αυτό εδώ το ακρόμπαρο της κρεμαγέρας έχει κενά, εμφάνισε τζόγο εδώ πέρα, οπότε το αλλάξαμε. Que se prepare el guitarrero.